Εδώ επάνω είναι τα βουνά του Σταυρού. Είναι μια καλή μέρα, δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι κρύο. Σαν το χειμώνα είναι πολύ ευχαριστή ημέρα. Δεν βρέχει και ο κόσμος εδώ μαζεύεται. Αυτό εδώ πέρα το καΐκι είναι ο Χριστόφορος που ανεβαίνουν όλοι επάνω και πετάει ο παπάς το σταυρό μέσα από τη θάλασσα. Και εδώ είναι από την άλλη όψη της κάρας εδώ του σταυρού.